Είμαστε Σάντουιτς εδώ και σήμερα θα παίξουμε Among Us. Αν σας αρέσει αυτό το βίντεο, κάντε like και κάντε subscribe αν δεν είσαστε subscribe. Και πάμε. Οκ. Δεν θα μπει κανένας, κατάλαβα. Δεν είναι αυτό το παιχνίδι. Πάμε εδώ. Πάμε στους διάλογες, πάμε στο 8 στα 15. Ποτέ μην πηγαίνετε στο τελείως full, γιατί το πιο πιθανό είναι να σας βγάλει. Ειλικρινά το λέω. Να δούμε τι έχουμε. Rolls. I'm ready, you are ready. Ούτε... Μόνο απλό imposter έχουμε. Μόνο 2 απλούς imposter έχουμε. Μακάβρο. Μόνο 2 απλούς έχουμε. Εντάξει, έλεος. Έλεος όμως. Έλεος. Μια χαρά. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. You're only supposed to kill and sabotage. Θα σας σκοτώσω όλους. Τι θα πούνε. Δεν ήθελα να πατήσω. Where was the body? Είμαι στο office. Για να δω πώς να γράψω. Question. Location. Έλα ρε φίλε. Μπρά. 6. Βγαίνω από το παιχνίδι. Γιατί πέθανε. Ντα. Κανένα. Μόνο 4 ρε φίλε. 3. You. Rolls. Τους έχουμε όλους. Ο Guardian Angel. Οπα. Ένας είναι Guardian Angel. Protect. Counter. Tracker. Tracking. Play tracking. Οκ, μια χαρά. Επιτέλους μπήκαμε. Μετά από 500 χρόνια. Αχ, σε παρακαλώ να μην πω θέλω. Among Us. Το ξέρεις ότι θέλω να μην πω θέλω. Ναι. Τώρα πρέπει να είμαι ένας. Ναι. Δεν ξέρω καν τι κάνει. Έχω πολύ καιρό να γίνω imposter. Το βάνεις. Ένα λεπτό να είναι κάποιος μόνος του. Έγινα όρατος. Δεν μπορώ να τη σκοτώσω. Μπορεί να γίνει όση ώρα.
Σε λίγο θα γίνω κανονικός. Πρέπει να το σκοτώσω. I must kill him. Οκ, δεν μπορεί να γίνει τώρα. Τώρα άντε να τους σκοτώσουμε όλους. Δεν ήξερα τι έκανε. Έχω ένα πολύ εύκολο task. Οκ, κάνα sabotage. Dead body reported. Oh my god. I'm ready. Τους διαλύσαμε όλους να πούμε. Τι θα κάνετε? Δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα. Τι είναι ο Σκίμπιντερ? Κανείς από εμάς δεν με νοιάζει καθόλου. Θα ψηφίσω αυτήν. Έτριμεν. No! No! Foreman. Μπορεί να είναι... Δεν μας νοιάζει τι είναι, απλώς πετάξτε τον έξω. Έλα όμως ρε, 2 άτομα μείνανε. Ποιος έμεινε? Ο Πέτι. Θα το κάνω skip αυτό. Τώρα θα σταματήσει το βίντεο, αλλά μετά θα συνεχίσει. Skip. A few moments later. Ακόμα δεν έχω ψηφίσει. Με ψήφισε κάποιος. Οκ, δεν με υποψιάζεται κανένας. Αλλά ποιος την ψήφισε? Να τον καθορίσουμε έτσι παπάλα. Not an imposter. Οκ, ας αρχίσουμε να τους... Ας αρχίσουμε να τους... I must find someone. Ελάτε το πουλάκια μου. Τον γέλισε. Πέθανε. Έφυγε από τον πλανήτη Γη. Πέταξε. Τι γίνεται να πατήσεις λέει? 4. Οκ, θα παίξω αυτή την πίστα και τέλος. Μόνο με 4 άτομα. Έλα να είμαι άλλη μια φορά. Ο imposter. Κρούματ. Είμαι κρούματ. Άντε πνίξου. Engineer, μια χαρά είμαι. Someone of us is an imposter again. Someone of us just want to kill us. Τις πόρτες μας κλείνουν. Μπρα. Καλά. Απλώς πρέπει να μικρύνει το πρόβλημα. Μπρα. Θα εξτοξευτείς τώρα. Έλα, σκότωσέ με. Μία 12. Task completed.
Οκ, μπορώ να πάω σε task που έχω το τελευταίο. Πέθανε κάποιος. Οκ, για να δούμε απλώς. Το electrical, που είναι ο άλλος. Ο άλλος είναι... Γιατί εξαφανίστηκαν τώρα και δύο, ο ένας είναι στο οξυγόνο. Έμενες! Όχι. You cannot kill me. Oh no. Έλα, σε παρακαλώ, πες μου ότι έχει πεθάνει. Πω, βλακεία που έκανα. Sorry, νόμιζα ότι πεθάνετε. Sorry, μάγκες. Πού είχε πάει ο άλλος στους διαδρόμους. Και τίποτα. Φινακάλιν. Φινακάλιαν. Maybe. Εσύ για να λες maybe say you are an imposter. Ρε, δείξει. Α, όχι ρε φίλε. Αυτός για να με μίλησε παίζει να ήταν imposter. Εγώ δεν ήξερα ποιος ήταν. Μπρα. Μαλάκα. Θα με σκοτώσει. Θα με σκοτώσει. Και επίσης sorry για τη βρισιά. Βγήκε αθόρμητα. Θα με... Έλα. Έλα, εσύ θέλεις να με σκοτώσεις. Έλα, σκότωσέ με. Τέλειωνε μαζί μου. Τι γίνεται να έχεις εκεί challenge, quest. Οκ, θέλω απλώς να με σκοτώσει. Αν με ακολουθήσει σημαίνει ότι είναι δολοφόνος. I believe I can fly. Έλα, έλα ρε. Σκότωσέ με ρε. Να δούμε τι θα πει στους άλλους. Vent. Οκ. Κατάλαβα ότι αυτό το vent είναι άχρηστο. Emergency meeting. Οκ. Τι έγινε. Οκ, εντάξει. Ο πορτοκαλάς είναι. Πορτοκαλά. Ρε. Δεν με αφήνει να κλείσω το chat μου. Θα ψηφίσω τον εαυτό μου. Μάλλον αυτός είναι imposter. Game over imposter. Εντάξει. Οκ, χάσαμε. Έλα, imposter κάτω. Έλα. Έλα. Σκότωσε με, just killing me. Έλα. Έλα, εντάξει, θα χάσω. Τέλος, εντάξει, χάσω. Δεν υπάρχει. Δεν με αφήνει να πατήσω το emergency. Έλα κάτω. Πάτησε κι αυτή. Είναι μόνος αυτός. Ξέρουμε όλοι ποιος είναι ο δολοφόνος. Excellent. Έλα, άσε με να το πατήσω. Άσε με να το πατήσω.
Τι έχουμε να κάνουμε? Απλώς να περιμένουμε το θάνατό μας. Θέλει με πολίτες για να πεθάνω. Θα με σκοτώσει αυτός. Μάλιστα. Θα κάνει και σαμποτάζ. Για κάποιο λόγο γίναν όλα. Και εντάξει, ποιος ήταν? Ο Maybe ήτανε. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε πατήστε like και κάντε subscribe αν δεν είστε subscribe. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.